Hello! Σκέφτηκα και είχα τη φαϊνή ιδέα να κάνω έναν make-up look, να προσπαθήσω να κάνω ένα Christmas make-up look συγκεκριμένα, στα χρώματα των ρούχων που φορώ σήμερα, το οποίο είναι μαύρα χρώματα, πράσινο και άσπρο. Οπότε ναι, δεν ξέρω πώς θα βγει και αν θα βγει κάτι καλό, αλλά θα προσπαθήσω. Βασικά να εμπνευστώ τώρα ό,τι μου έρθει. First of all ξεκινώ με το foundation, το αγαπημένο μου από την Kiko. Μετά εννοείται ότι θα βάλω concealer. Για κάποιο λόγο, βασικά δεν μπορώ να συνηθίσω τον εαυτό μου να είμαι βαμμένη έντονα. Νιώθω ότι δεν είμαι εγώ όταν βάφομαι έντονα. Αν και κάποιες φορές μπορεί να φύγει ωραίο ή με το να βάφομαι με χρώματα, ας πούμε, νιώθω ότι δεν είμαι εγώ, νιώθω ότι δεν είμαι ο εαυτός μου. Προτιμώ τα nude χρώματα. Τέλειωσα και με το concealer, οπότε θα προχωρήσω στα μάτια. Εν έχω μαύρη σκιά, όμως έχω πολλές καφέ σκούρες σκιές, όπως αυτήν την παλέτα εδώ, τούτο δάμε. Έχω τούτον το χρώμα εδώ, το οποίο επίσης είναι σκούρο καφέ, αν και στη κάμερα φαίνεται λίγο πιο ανοιχτό. Και που glitters έχω αυτά εδώ, τα οποία επίσης έχω σκούρα χρώματα καφέ. Τώρα σε πράσινο έχω τη δαμέ την οποία είχα πιάσει από έναν ταξίδι που πήγα στην Πολωνία. Πράσινα έχω τούτον δαμέ, το οποίο δεν το λέει πράσινο, είναι λίγο πιο... δεν ξέρω πώς να το ονομάσω, όχι τυρκουάζ, κάτι τέτοιο. Τούτον το οποίο είναι έτσι λίγο πετρόλ. Και το άλλο πράσινο που έχω είναι τούτον δαμέ, το οποίο είναι λαχανί πράσινο. Τώρα με τα ρούχα μου και για να κάνω ένα Christmas make-up look με τα χρώματα των ρούχων μου, στις κάλτσες μου έχω και λίγο μπλε, οπότε μπορώ να χρησιμοποιήσω και λίγο μπλε. First of all θα ξεκινήσω με τούτον το παλαιό χρώμα εδώ σαν βάση στο μάτι, μέχρι να αποφασίσω τι χρώμα θα κάνω το make-up look. Αποφάσισα ότι θα βάλω αυτόν το πράσινο εδώ στη μέση του ματιού και στην άκρη, και θα βάλω στην άκρη λίγο σαν eyeliner ή μπορεί και πάνω από το χρώμα θα βάλω αυτόν εδώ. Ελπίζω να βγει καλό. Στο τέλος να βγω σαν το φυτό, σαν το λουλούδι, σαν το φιόρο. Ναι. Δεν έχω κάτι να πω. Εντάξει, θα προσπαθήσω λίγο να το σώσω. Κάπως να βάλω κάτι με glitter, δεν ξέρω ίσως. Να βάλω τούτη τα με τη σκιάνη, η οποία έχει λίγο glitter. Να τη βάλω σαν eyeliner. Δεν συνήθισα τον εαυτό μου με έτσι χρώματα σκιές, η αλήθεια.
Να βάλω και λίγο ασημένιο, γιατί είναι ουδέτερο χρώμα το ασημένιο. Θα το βάλω στη μέση του μάτιου. Εντάξει, νομίζω όσο περνάει η ώρα πάει όλο και πιο high για αυτόν το make-up look. Μάλιστα. Θα συνεχίσω με τη μάσκαρα, η οποία είναι επίσης από Kiko Milano και είναι από το καλοκαίρι που τη σειρά του Little Mermaid. Δεν ξέρω πώς σας φαίνεται εσάς. Γράψτε μου στα σχόλια αν σας αρέσει το πράσινο. Για κοκκινάδι να βάλω τούτο δαμέ που επίσης είναι από Kiko Milano, το οποίο είναι ένα απλό nude με λίγο glitter και είναι παγιό, δεν ξέρω, μπορεί να το έχω και 2 χρόνια λόγος. Περάσαστε πιο κοντά για να το δείτε. Δεν ξέρω αν μου αρέσει. Εντάξει, δεν είναι τόσο άσχημο η αλήθεια. Είναι γιορτινό. Μπορείς να το πεις ότι είναι μέσα στο κόνσεπτ των Χριστουγέννων. Δεν μπορώ να πω ότι θυμίζει κάτι άλλο. Πράσινο με glitter, γυαλιστερά. Το αστείο είναι ότι έτσι θα πάμε να πάρουμε το λέω περίπατον, διότι έβρεσε και τώρα που σταμάτησαν οι βροχές πρέπει να πάω να τον πάρω. Οπότε θα βγω έξω για βόλτα με το λέω έτσι. Σήμερα άνοιξα μόνη μου το νούμερο 6, διότι ξέχασα να το βγάλω στο βίντεο. Ναι, συγγνώμη. Για να πάμε περίπατο. Πάμε περίπατο. Είναι το χειρότερο μου να παίρνω το λέω περίπατο όταν βρέσει, διότι εν παντού βρεμένα και επειδή ο λέω έχει τρίχες και είναι μακριές, δεν είναι κοντή η τρίχα του λέω, γίνεται σοπαλωμά και μετά κάνει τους καναπέδες, το κρεβάτι του, το κρεβάτι μου, ναι, κάνει τα όλα χάκια. Έχει τόσους τόπους να μυριστείς και πάει και πατάς μες στις λάμπες. Γιατί είμαι σαν το χριστουγεννιάτικο δέντρο, σαν το μικρό σπίτι στο λιβάδι που βγήκα έξω να πάρω το σκύλο μου περίπατο βαμμένη σασμένη για μπουζούκια. Ευτυχώς που δεν με βλέπει κανένας βέβαια, γιατί αν με βλέπετε να με περιπέσει. Ναι. Κρίμα κιόλας, εντάξει, να είμαι ειλικρινής, μπορώ να πω ότι άρεσε μου λίγο το χρωματιστό, αν και θα το έκανα συχνά, τουλάχιστον όχι με πράσινο. Κρίμας έλεγα που δεν έχω κάπου να πάω για να πάω έτσι που φτιάχτηκα ωραία. Ναι. Δεν πειράζει όμως, κοντεύουν οι γιορτές και σίγουρα θα βγούμε έξω, οπότε θα κάνουμε τέτοια make-up looks. Επίσης, πόσο ωραίο που όπου πάεις έχει παντού λαμπάκια. Επιστρέψαμε από τη βόλτα. Ναι. Επιστρέψαμε από τη βόλτα.
Ο κύριος Λέος πάντα παθαίνει μια μπελάρα μετά τον περίπατο. Λυπούμαι να το χαλάσω, αλλά γιατί πρέπει να κάνω μπάνιο. Πρέπει να κάνω μπάνιο και να προσπαθήσω να προχωρήσω μερικές εργασίες. Αυτό το vlog βασικά θα είναι ένα night routine vlog. Έτσι θα το ονομάσω. Αυτόν ακριβώς τον λόγο μισώ τη μάσκαρα. Αλλά από την άλλη αγαπώ τη μάσκαρα και αρέσκει με μάσκαρα διότι κάνει σου τις βλεφαρίδες σου τέλειες. Οπότε δεν ξέρω τι να κάνω. Γιατί βαρκούμαι μετά που πρέπει να τρίφω τα μάτια μου με τις ώρες για να βγάλω τη μάσκαρα. Ετέγιωσα τον μπάνιο και εν τω μεταξύ έχει λίγες μέρες που φάει έντρο actually, αλλά η σοκολάτα, η νουτέλα, το γλυκό είναι γλυκό. Δεν μπορώ να αντισταθώ. Ούτε τα αξιώματά τους, ούτε τη θέση τους. Κάνω edit το βίντεο και βλέπω το επεισόδιο των χτεσινών προς παγιδευμένους. Παρέα με το Λέο μου. Νευριάζει με τούτος δηλαδή. Νευριάζει με φαντζής. Θέλω να πεθάνει στο έργο. Και μετά καλή τύχη. Από εμάς καλή νύχτα. Τα λέμε αύριο. Bye.